Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε στο 5ο μάθημα της σειράς με τα μαθήματα Γιουκαλίλη για Αρχάριους. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι ο Νάσος. Αν έχετε απορίες για το συγκεκριμένο μάθημα, μπορείτε να πατήσετε στην playlist που έχω δημιουργήσει εδώ πέρα με τα 4 προηγούμενα μαθήματα της σειράς και θα σας λυθούν όλες οι απορίες. Αυτή τη φορά θα μιλήσουμε λίγο για τα αριθμικά. Δηλαδή, να μάθουμε να διαβάζουμε κάποιες αξίες, οι οποίες παίζουμε με τις συγχορδίες είτε και με νότες σε άλλες περιπτώσεις, και να δούμε τι ασκήσεις μπορούμε να κάνουμε με αυτές, ώστε να μαθαίνουμε διαφορετικά αριθμικά ή να μπορούμε να διαβάσουμε αριθμικά που βρίσκουμε σε μια πηγή στο ίντερνετ, σε ένα PDF, σε ένα e-book ή οτιδήποτε, και να γίνουμε καλύτεροι στα αριθμικά μας και να μπορούμε να παίζουμε όλα αυτά τα κομμάτια όπως ακριβώς τα ακούμε και στα original. Εφόσον έχουμε μιλήσει αυτή τη στιγμή μόνο για τα 4 τέταρτα και θα πούμε για τη βασικότερη μονάδα που είναι το ολόκληρο, για τη μεγαλύτερη μονάδα που είναι το ολόκληρο. Πρέπει να πω εδώ ότι αν και στα ελληνικά λέμε ολόκληρο, υπάρχουν και μεγαλύτερες αξίες από αυτήν. Υπάρχει μια αξία η οποία έχει την διπλάσια διάρκεια από το ολόκληρο. Υπάρχει και μια άλλη αξία η οποία έχει την τριπλάσια, τετραπλάσια και εξαπλάσια αξία από το ολόκληρο. Αξίες όμως οι οποίες δεν χρησιμοποιούμε πια, τις χρησιμοποιούσαμε κυρίως στο Μεσαίωνα, ίσως και στην Αναγέννηση, αλλά ειδικά στη σύγχρονη μουσική δεν θα τις συναντήσουμε πουθενά. Επομένως, ξεκινάμε με το ολόκληρο και το ολόκληρο σημαίνει ότι είναι ένα χτύπημα και για τους 4 χρόνους. Δηλαδή, παίζουμε μία συγχορδία ή μία νότα αντίστοιχα και μετράμε 4 χρόνους. Επομένως, αν έχουμε μια συγχορδία ντο ματζόρε και θέλουμε να παίξουμε ολόκληρο, τότε μετράμε 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 κτλ. Έτσι, αν μας δοθούν 4 μέτρα τα οποία αποτελούνται από, για παράδειγμα, δύο συγχορδίες ντο, μια συγχορδία φα και μια συγχορδία λα μινόρε, και είναι όλες ολόκληρα, τότε θα είχαμε το εξής. Η αμέσως μικρότερη αξία, όπως φαίνεται και λογικό, είναι τα μισά. Δηλαδή, εφόσον μιλάμε για 4 τέταρτα, τότε παίζουμε στο 1 και στο 3. Έχουμε 1, 2, 3, 4. Έτσι. Δεν πρέπει να υπάρχει καμία παύση ανάμεσα σε αυτά. Ο λόγος που καμιά φορά εγώ σταματάω είναι για να γίνει πιο κατανοητή η άσκηση, για να δείτε ακριβώς ότι χτυπάω πάνω στο 3. Έτσι, αν έχουμε μία συγχορδία ντο και μία συγχορδία ντο και μία συγχορδία λα μινόρε στη σειρά και τα 2 μέτρα αποτελούνται από μισά, τότε έχουμε 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Η τρίτη αξία που θα δούμε σήμερα λέγεται τέταρτο και όπως είναι λογικό χωρίζει τα 4 τέταρτα σε 4. Αν παίξουμε ένα ντο σε 4 τέταρτα είναι αυτό που κάναμε 1, 2, 3, 4. Τώρα, επειδή μου έχει τύχει στο παρελθόν και όχι σε μία περίπτωση, αλλά σε παραπάνω περιπτώσεις, και στην κιθάρα και σε μαθήματα κιθάρας, αλλά και στο γιουκαλίλι, να με ρωτήσει ένας μαθητής, άρα το ολόκληρο δεν κρατάει τόσο περίπου? Όχι, δεν υπάρχει το δεν κρατάει τόσο περίπου. Έχει να κάνει με το tempo, δηλαδή την ταχύτητα του κομματιού. Έτσι. Αν ένα τραγούδι, ένα κομμάτι, ένα οτιδήποτε είναι πολύ αργό, είναι μια μπαλάντα για παράδειγμα, και μετράμε 1, 2, 3, 4, τότε το ολόκληρο θα έχει όλη αυτή τη διάρκεια. Αν έχουμε ένα πάρα πολύ γρήγορο κομμάτι, ένα rock and roll, ένα speed metal, ας πούμε, ένα οτιδήποτε, και μετράμε 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, τότε το ολόκληρο θα κρατήσει αυτούς τους χρόνους. Για να μπορέσουμε να κάνουμε έτσι ασκήσεις σε όλους τους χρόνους, αλλά και να καταλαβαίνουμε αυτή τη διαφορά, υπάρχει ο μετρονόμος. Αυτό εδώ είναι ένα παράδειγμα μετρονόμου. Προφανώς δεν χρειάζεται να έχετε τον ίδιο με μένα. Απλά εμένα με έχει βολέψει αρκετά αυτός. Μετρονόμοι καταρχάς υπάρχουν πάρα πολύ και δωρεάν. Μπορεί να κατεβάσετε τον υπολογιστή σας, μπορείτε να κατεβάσετε στο κινητό σας πιθανόν. Υπάρχουν πάρα πολλοί δωρεάν μετρονόμοι, αλλά υπάρχουν και φθηνοί μετρονόμοι σε διάφορα κινητά με applications, στο iPhone ας πούμε ή Android. Υπάρχουν μετρονόμοι που μπορούν να κοστίσουν 2 ευρώ, 2,5 και να έχουν καταπληκτικές δυνατότητες, να έχουν πάρα πολλές δυνατότητες. Έτσι, ο μετρονόμος είναι ένα πάρα πολύ βασικό εργαλείο για το μουσικό. Εφόσον έχει μάθει τις αξίες, πρέπει να μάθει να παίζει σωστά στο χρόνο, να έχει το σωστό timing, να μάθει να γκρουβάρει σωστά. Δεν το συστήνω
από το πρώτο μάθημα, γιατί αν ξεκινήσουμε το πρώτο μάθημα και αρχίσουμε να μετράμε με το μετρονόμο, όλοι είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα πελαγώσουν και θα νιώσουν άσχημα. Οπότε προτείνω ότι θα μπει σιγά σιγά στη μελέτη, αλλά πρέπει να μπει για να μαθαίνουμε να μετράμε σωστά. Τώρα η χρήση του μετρονόμου το έχω βάλει ήδη στο 60, που είναι κάτι πολύ αργό. Και όπως βλέπουμε, έχει έναν διαφορετικό ήχο στο 1 και έναν διαφορετικό ήχο στο 2, στο 3 και στο 4, έτσι, για να ξέρουμε πού αλλάζει το μέτρο. Επομένως, σε αυτή την ταχύτητα, το ολόκληρό μας θα ήταν και τα λοιπά. Τώρα ο ίδιος μετρονόμος είναι στο 140. Βλέπετε ότι κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα, με τη διαφορά ότι είναι ένα πάρα πολύ γρηγορότερο κομμάτι. Επομένως εδώ, αν παίζαμε ολόκληρα, θα είχαμε το εξής. Αυτό ήταν όλο το μάθημα, απλά μάθαμε τις τρεις βασικότερες αξίες, το ολόκληρο, το μισό και το τέταρτο, και τώρα αυτό που έχετε να κάνετε είναι περίπου αυτό που έκανα στα παραδείγματα και πριν, δηλαδή να πάρετε τις συγχορδίες που έχουμε μάθει και να προσπαθήσετε να τις παίξετε με συγκεκριμένη αξία. Να πάρετε, ας πούμε, τρεις διαφορετικές συγχορδίες και να παίξετε μόνο ολόκληρα με αυτές. Προς το παρόν, μην μπλέξετε μεταξύ τους αξίες. Δοκιμάστε να παίξετε μόνο με μία αξία κάθε φορά. Παίξτε 20 μέτρα με ολόκληρα. Μετά παίξτε 20 μέτρα με μισά, 20 μέτρα με τέταρτα. Είναι σημαντικό αυτό για να υπάρχει μια συνέχεια. Μετά από 20 μέτρα βλέπουμε ότι ο χρόνος δεν έχει αρχίσει ούτε να χαλαρώνει πάρα πολύ, ούτε να αρχίσουμε να παίζουμε πιο γρήγορα. Να μάθουμε να είμαστε on time. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, κάντε το share στους φίλους σας και φυσικά κάντε subscribe, γιατί θα ακολουθήσουν και άλλα μαθήματα. Φυσικά με τις υπόλοιπες αξίες ρυθμικά, αλλά και με καινούργιες συγχορδίες. Καλά παίξιματα σε όλους!